Φάκελη Κύπρου, για σήμερα, με αρχαιακό υλικό ΡΙΚ, μαζί με ένα πολύ σημαντικό θέμα. Αρχιεπίσκοπος Μακάριος ο Τρίτος, στρατικός Γεώργιος Γρίβας Διγενής. Και να καλωσορίσω τους καλεσμένους μας. Ευχαριστούμε τον δόκτωρα Χρήστο Κασιμέρη. Ευχαριστούμε, κύριε Κασιμέρη. Καθηγητής Πολιτικής Επιστήμης στο Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο Κύπρου. Καλησπέρα σας. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Νίκο Κουζουπή που είναι ιστορικός και βρίσκεται μαζί μας, καθώς επίσης και από το Λονδίνο τον κύριο Λεωνίδα Λεωνίδου, ερευνητή και συγγραφέα. Κύριε Λεωνίδου, καλησπέρα σας. Λοιπόν, αρχής γενομένης με αυτό το πολύκροτο θέμα των σχέσεων των δύο προσωπικότητων. Κύριε Κασιμέρη, να δώσουμε λίγο το πλαίσιο της εποχής όπου συναντώνται. Αρχιεπίσκοπος Μακάριος ο Τρίτος και στρατηγός Γεώργιος Γρίβας Διγενής. Συμβαίνουν πολλά σε αυτή τη φάση όπου συναντιόνται οι δύο αυτές προσωπικότητες. Ναι, σίγουρα. Θα λέγαμε ότι πριν ξεκινήσουμε το πιο μάθημα ιστορίας, θα πρέπει πρώτα να κάνουμε ένα μάθημα γεωγραφίας. Η γεωστρατηγική τοποθεσία της Κύπρου είναι ασύλληπτη για τον οποιοδήποτε μεγάλο επιθυμεί να επηρεάσει τη διεθνή σκηνή. Και σε αυτή την περίπτωση μιλάμε προφανώς για την πρώην Σοβιετική Ένωση και τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, οι οποίες έχουν αναδειχθεί νέες δυνάμεις στην πλέον ψυχροπολεμική περίοδο που έχουμε αρχίσει να διανύουμε ευθύς μετά το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Την Κύπρο τη συναντάμε στο σταυροδρόμι τριών Ηπείρων, Ασίας, Ευρώπης και Αφρικής. Είναι πολύτιμη τοποθεσία της για τον οποιοδήποτε μεγάλο, όπως είπαμε και πριν. Αυτό μαρτυρά και η ίδια της η ιστορία. Είναι πολλοί επιδρομείς που έχουν επισκεφτεί εντός και εκτός εισαγωγικών την Κύπρο, προκειμένου να μπορούν να ελέγξουν τόσο την Ανατολική Μεσόγειο, όσο ασφαλώς και τη Βόρεια Αφρική, τη Μέση Ανατολή, τα Βαλκάνια. Είναι κάτι που τη συνεχίζει για πάντα, έτσι, και σήμερα. Ναι, ασφαλώς. Ασφαλώς. Αυτή τη στιγμή, για τις υπερδυνάμεις της εποχής μας, οποιαδήποτε στιγμή η Κύπρος μπορεί να καταστεί ένα απλωτό αεροπλανοφόρο. Είδαμε ήδη στην περίπτωση της Αραβικής Άνοιξης το πώς οι Βρετανοί έκαναν χρήση των στρατιωτικών τους βάσεων εδώ πέρα για να εξαπολύσουν εναέριες επιθέσεις κατά του καθεστώτος της Λιβύης. Επομένως, δεν έχει αλλάξει κάτι διαχρονικά από τη γεωγραφική θέση της Κύπρου. Από την άλλη, υπάρχει ένας εθνικισμός κόντρα σε έναν αντικομουνισμό που ζωγραφίζεται από το μετεμφελιωτικό κράτος εκεί στην Ελλάδα, όπου συναντώνται οι δύο αυτοί ηγέτες. Ναι, είναι ασφαλώς. Θα ήθελα λίγο τα σχόλια σας επ' αυτού, γιατί έχω την εντύπωση ότι ξεκινούν πολλά από αυτή την αντίθεση. Ασφαλώς και ξεκινούν πολλά, έχετε απόλυτα δίκιο. Ο εμφύλιος στην Ελλάδα έχει στιγματίσει τον ελληνόφωνο κόσμο γενικότερα. Μιλάμε για την μικρή Ελλάδα που έχει μόλις βγει από ένα δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, έχοντας συμμετοχή και στον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο, έχοντας συμμετοχή και στους Βαλκανικούς πολέμους, έχοντας βιώσει και δημοκρατιστική καταστροφή. Ναι. Και αυτό που απομένει στον ελληνικό κόσμο είναι και ένας εμφύλιος πόλεμος, ουσιαστικά για να διαιρέσει εντελώς τον ελληνικό πληθυσμό. Κάπου εκεί απαντάμε και το ιδεολογικό σχίσμα, αν θέλετε, μεταξύ του κομμουνισμού και του φιλελευθερισμού, που προασπίζουν δύο διαφορετικές δυνάμεις, η Σοβιετική Ένωση που θέλει να επηρεάσει γεγονότα στα Βαλκάνια και οι Ηνωμένες Πολιτείες που τροποντινά διαδέχονται τους Βρετανούς στο ποιος έχει υπό τον έλεγχό του την Ελλάδα, μία επίσης μεγάλη στρατηγική σημασία χώρα για το μετέπειτα Βορειοατλαντικό Σύμφωνο του ΝΑΤΟ. Και έχει και μια σημασία έτσι μεγάλη με την έννοια ότι όταν ξεκινά πια ο απελευθερωτικός αγώνας, έχουμε τους πάντες ανακατεμένους σε όλο αυτό και υποκινούμενους από τα ελληνικά κέντρα εξουσίας. Mm-hmm. Ακόμα ιστορικές πηγές μιλούν και για τα ανάκτορα. Δηλαδή ένας απελευθερωτικός αγώνας που ξεκινάει από τους δύο που συναντώνται στην Ελλάδα κάπου, θα τα πούμε μετά, αλλά φαίνεται ότι το στηρίζουν δυνάμεις ελληνικές. Δυνάμεις ελληνικές, κατά την άποψή μου, που ωστόσο έχουν επηρεαστεί πάρα πολύ από τα δυτικά τουλάχιστον κέντρα εξουσίας. Για την περίπτωση της Ελλάδας μπορούμε αρκετά να πούμε πράγματα για το εκλογικό αποτέλεσμα της κάθε εκλογικής αναμέτρησης από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο μέχρι και την άνοδο στην εξουσία της Ένωσης Κέντρου.
βρίθουν θεωριών συνωμοσίας όλες οι εκλογικές αναμετρήσεις, ότι υποστηρίζονταν και χρηματοδοτούνταν από μυστικές υπηρεσίες ξένων κρατών για να δείξουν δεξιά σχήματα στις κυβερνήσεις. Ναι. Όταν αυτό πάβει να ισχύει, βλέπουμε ότι η Ελλάδα ακολουθεί μια σοσιαλιστική πορεία από την Ένωση Κέντρου και μετέπειτα ως τη δικτατορία. Κάτι που είναι αρκετά λογικό από οικονομικής απόψεως, γιατί η Ελλάδα ασφαλώς είναι μια αγροτική οικονομία. Δεν έχει καν βιομηχανοποιηθεί στον βαθμό που έχουν βιομηχανηθεί προφανώς δυτικοευρωπαϊκές χώρες. Επομένως, το ιδεολογικό πρόσχημα του φιλελευθερισμού δεν ακουμπάει ακριβώς το σχέδιο της ελληνικής αγροτικής οικονομίας και ενδεχομένως και της πολιτικής ιδεολογίας της μεγάλης μάζας του ελληνικού πληθυσμού, που όπως είπαμε πριν έχει βιώσει και αρκετές κακουχίες, όχι τόσο μόνο οικονομικού περιεχομένου, αλλά και με τα μεταναστευτικά ρεύματα που είχαμε από τον ελληνισμό γύρω από το Αιγαίο ασφαλώς, για τη μικροασιατική καταστροφή κάνουμε λόγο προφανώς, στον Ελίσποντο, στη Μαύρη Θάλασσα, διωχτήκαν Έλληνες αρκετοί. Παίζει όμως το σενάριο του αλυτρωτισμού, παίζει το σενάριο της μεγάλης ιδέας, παίζει ακόμα η ιδέα να ελευθερωθεί η Κύπρος και να ενωθεί με τη μητέρα Ελλάδα από πλευράς Ελλάδας. Ναι, είναι άλλη μια βαλκανική χώρα που όπως και σήμερα έχουμε την Αλβανία που ακόμα κρατάει το σπαθί της, του ξεσηκωμού για την εκπλήρωση της μεγάλης ιδέας γενικότερα και ό,τι γίνεται ακόμα και στις μέρες μας στην περιοχή του Κωσυφοπεδίου και στη Σερβία γενικότερα, ή σίγουρα κάτι που ίσχυε και την εποχή εκείνη στα Βαλκάνια γενικότερα, ιδίως μετά τους δύο Βαλκανικούς πολέμους. Έχουμε ανακατάταξη συνόρων, επομένως σίγουρα υπάρχει αυτή η έννοια του ακραίου εθνικισμού. Που... Κόντρα στο άλλο ρεύμα. Ναι. Να πάμε λίγο στον κύριο Λεωνίδου στο Λονδίνο. Η ερώτησή μου είναι κατευθείαν θέλω να ρωτήσω σχέσεις Αρχιεπισκόπου Μακαρίου του Τρίτου και Γεωργίου Γρίβα Διγενή, στρατηγού Γεωργίου Γρίβα Διγενή. Πότε συναντώνται αυτοί οι δύο, τι στοιχεία έχετε καταγράψει εσείς από την βιογραφία, ανασχολούμενος με την βιογραφία του Γεωργίου Γρίβα Διγενή? Επιγραμματικά βέβαια τόσο ο Μακάριος όσο και ο στρατηγός ο Γρίβας είναι πρωταγωνιστές στην ιστορία της Κύπρου από το 1950 και μέχρι το θάνατό τους. Οι σχέσεις τους έχουν περάσει από διακυμάνσεις, από στενή συνεργασία και μέσα από διαφωνίες, αντιπαράθεση ή αν θέλετε και σύγκρουση. Παρόλα αυτά, κύριε Λεωνίδου, είναι ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος που επιλέγει τον Γεώργιο Γρίβα Διγενή για αρχηγό του Αντάρτικου, για αρχηγό της ΕΟΚΑ. Μάλιστα. Μάλιστα, η γνωριμία τους... Αφήστε τις σημειώσεις σας, αφήστε τις σημειώσεις σας παρακαλώ και απλά πείτε μου αυτά που, για με απλό λόγο. Μάλιστα, αυτά ορισμένα ιστορικά δεδομένα, ο Γρίβας πηγαίνει στην Αθήνα και μπαίνει στη Σχολή Ευελπίδων το 1916. Από εκεί και πέρα λαμβάνει μέρος στην Μικρασιατική Εκστρατεία. Μετέπειτα το Σύνταγμα του φτάνει μέχρι το Σαγκάριο ποταμό, με τη μικρασιατική καταστροφή τοποθετείται στην Έδεσα και μετά ανεβαίνει τις βαθμίδες τις στρατιωτικές, πηγαίνει φυτά στη Σχολή Πολέμου της Γαλλίας, διδάσκει στη Σχολή Πολέμου της Ελλάδος και καταλήγει το 1938 στην επιτελική ομάδα του Παπάγου για τα σχέδια, τα αμυντικά της Ελλάδος για την επεξεργασία τους. Επειδή πρέπει να τρέξουμε ο λίγο... Μακάριος ναι, είναι, φτάνει, είναι, ναι, παρακαλώ, ναι, ο Μακάριος φτάνει το 1938 στην Αθήνα και μένει για 10 χρόνια. Εκεί λοιπόν, στην περίοδο της κατοχής, ο Μακάριος τοποθετείται στην Αγία Ειρήνη ως διάκονος, η οποία είναι κοντά στο Θυσίο και γνωρίζεται με τον αντισυνταγματάρχη τότε, Γεώργιο Γρίβα, και συνάπτουν
μία σχέση, μία φιλία, ο νεαρός διάκονος μαζί με τον Γρίβα. Μιλήστε μας λίγο, λίγο για αυτή την οργάνωση Χ. Την οργάνωση Χ, που είναι το σημείο που αγγίζεται στη βιογραφία του στρατηγού. Ναι, η οργάνωση Χ ιδρύθηκε το 1943 από αξιωματικούς και οπλίτες της Δεύτερης Μεραρχίας. Καταρχάς γίνονται διάφορα σχέδια όπως υποβοηθήσουν μέλους αναπόβαση των συμμαχικών στρατευμάτων, η οποία ποτέ δεν έγινε. Μετά η Χ λαμβάνει μια αντικομμουνιστική στάση και γίνονται οι μάχες ιστοθυσίων κατά την αποχώρηση των Γερμανών. Κατά τα Δεκεμβριανά ουσιαστικά έρχονται τότε οι Βρετανικά στρατεύματα και δεν επιτρέπεται εκείνο που έγινε, που ελέγχθηκε προηγουμένως. Η Ελλάδα δεν μπαίνει μέσα στην σοβιετική σφαίρα, την κομμουνιστική σφαίρα. Για την οργάνωση Χ, λίγο, κύριε Λεωνίδου, υπάρχουν αντικρουόμενες απόψεις. Μέχρι και ότι υπήρχε μια πρόταση συνεργασίας μαζί με τους Γερμανούς, την οποία απέρριψαν ήδη οι Γερμανοί. Για να δώσουμε λίγο και το στίγμα της εποχής, αλλά και τα απόρρι... Ναι, παρακαλώ. Έχω δημοσιεύσει τα απόρριτα έγγραφα τα οποία βγήκαν στο Foreign Office, τα οποία καταρρύπτουν οποιαδήποτε συνεργασία της ΧΗ με τους Γερμανούς. Μάλιστα υπάρχει έγγραφο το οποίο έχω δημοσιεύσει, το οποίο πιστοποιεί ότι από το 1943 οι Γερμανοί ήθελαν το κεφάλι του Γρίβα στο πιάτο. Τον καταζητούσαν ζωντανό ή πεθαμένο. Λοιπόν, εσείς τώρα ως βιογράφος του στρατηγού Γεώργιου Γρίβα Διγιανή γνωρίζετε για αυτή τη συνάντηση την πρώτη μεταξύ του Αρχιεπισκόπου και του Ιδίου, τι συνέβη, πώς, αν υπήρχε αλληλοεκτίμηση, αν υπήρχε τέλος πάντων ένα κοινό όραμα για την ελευθερία της Κύπρου, αν εξεφράστη οτιδήποτε, και να περάσω και στον κύριο Κουζουπή για να έχω από όλους εσάς μια πρώτη άποψη. Ασφαλώς ο Μακάριος γίνεται επίσκοπος, μετά αρχιεπίσκοπος, και το 1951 το Μάρτιο γίνεται πρόεδρος της Επιτροπής Ενωτικού Αγώνου της Κύπρου. Μάλιστα. Σε αυτήν την επιτροπή έρχεται ο Γρίβας και αρχίζουν πλέον να σχεδιάζουν το απελευθερωτικό κίνημα της Κύπρου. Διορθώστε με αν κάνω λάθος, ο Παπάγος είχε εισηγηθεί στον Αρχιεπίσκοπο να μην επιλέξει τον Γεώργιο Γρίβα για συγκεκριμένους λόγους του χαρακτήρα του, όπως επίσης λέχθηκε. Βεβαίως ήταν πειθαρχημένος, ήταν αυστηρός. Ο Παπάγος έτρεφε μεγάλη αδυναμία στο στρατηγό Γρίβα, γιατί ήξερε την προσφορά του και το τι προσέφερε στην αντίσταση εναντίον των Ιταλών και των Γερμανών. Κύριε Κουζουπή, εσείς τι έχετε να μας πείτε για όλα αυτά, για το πρώτο σημείο, στοιχείο της γνωριμίας τους? Κυρία Μιχαηλίδου, εγώ θα ήθελα να ξεκινήσω. Ο κύριος Κασιμέρης περιέγραψε το πλαίσιο εποχής, που είναι πολύ σημαντικό. Το διεθνές πλαίσιο, το οποίο μπορεί να έχει ο καθένας τις δικές του προσεγγίσεις, αλλά δεν είναι επί του παρόντος. Στο εσωτερικό μέτωπο, δεν μπορούμε να μιλούμε ότι πήρθηκε μια απόφαση για να ξεκινήσει απελευθερωτικός αγώνας. Από πλευράς Ελλάδος. Ο απελευθερωτικός αγώνας. Μιλάτε από πλευράς Ελλάδος. Όχι, μιλώ για την Κύπρο. Για την Κύπρο. Ναι. Ο απελευθερωτικός αγώνας στην Κύπρο, ο αντιαπικιακός, ξεκίνησε από τις αρχές του 20ου αιώνα. Όχι, μιλούσαμε για το Αντάρτικο. Α, ναι, εντάξει. Ναι. Αυτό πρέπει να ξεχωρίσουμε. Η κατάσταση όμως στην Κύπρο τη δεκαετία του 40, αρχές της δεκαετίας του 50, για να αντιληφθούμε γιατί έχουν γίνει αυτές οι επιλογές στην τακτική
του απελευθερωτικού αγώνα, πρέπει να δούμε τι υπήρχε στην Κύπρο αυτή την περίοδο. Έχουμε τη δεκαετία του 40 μια έντονη αντιπαράθεση μεταξύ δεξιάς και αριστεράς. Το εμφυλιακό κλίμα στην Κύπρο εδίχασε ουσιαστικά τους Ελληνοκύπριους στα δύο. Η μια μερίδα υποστήριζε το Δημοκρατικό Στρατό, η άλλη παράταξη υποστήριζε τους εθνικόφρονες και υπήρχε μια τρομερή σύγκρουση. Μιλάτε για την Ελλάδα βεβαίως αυτή τη στιγμή. Όχι, για την Κύπρο. Στην Κύπρο ήμασταν υποκατοχή των Αγγλέζων. Και στην Κύπρο υπήρχε η αντιπαράθεση δεξιάς και αριστεράς, η οποία εγκαλύπτεται κάτω από την προσέγγιση του κάθενος στον εμφύλιο πόλεμο στην Ελλάδα. Δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι το 1948 στην Κύπρο είχαν κατεβεί χίτες στην προσπάθεια τους ακριβώς να καταστήλουν το κίνημα της αριστεράς. Είναι επίσης γνωστό ότι στη δεκαετία του 40, το 43, το 46, το 49, στις δημαρχιακές εκλογές, η αριστερά υπερνικούσε. Άρα δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι η αριστερά εστήριζε συνέχεια ότι ο αντιαπικιακός αγώνας στην Κύπρο πρέπει να είναι μαζικός και πολιτικός. Από την άλλη πλευρά, η δεξιά, αντιλαμβανόμενη την αδυναμία της να αντιμετωπίσει την αριστερά σε έναν τέτοιον αγώνα μαζικών πολιτικών, έκανε δεύτερες σκέψεις. Και έχουμε το εξής παράδοξο αυτή τη στιγμή. Ενώ και οι δύο φορείς του αντιαπικιακού αγώνα συμφωνούν σε γενικές γραμμές στον τελικό στόχο, που είναι η ένωση με την Ελλάδα, με τις διαφορές τις οποίες είχε η κάθε πλευρά, στο θέμα τα τακτικής διαφοροποιούμαστε. Διαφοροποιούμαστε και δεν είναι τυχαίο ότι από τις αρχές της δεκαετίας του 50, το 51-52, γίνονται οι πρώτες σκέψεις, οι πρώτες κρούσεις στην Αθήνα για θέματα δημιουργίας αντακτικού ένοπλου κινήματος. Ποιος είναι ο λόγος? Αυτό θα το δούμε στη συνέχεια, όπως τα καταγράφει ο ίδιος ο Γρίβας στα απομνημονεύματα του. Πώς χρησιμοποίησε δηλαδή τη δύναμη της ένοπλης δράσης ακριβώς για να επιβληθεί η δεξιά στην Κύπρο. Ωραία. Ο κύριος Λεωνίδου, είχε το ολοκληρώσει. Ακόμα ένα μικρό σημείο. Ναι, παρακαλώ. Εδώ έχουμε το εξής παράδοξο. Στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, τη δεκαετία του 50, αρχές της δεκαετίας του 50, ακόμα οι Έλληνες πολιτικοί που ηγούνται της χώρας εμπλέκονται μέσα στα πλαίσια της ελληνοβρετανικής φιλίας. Αν προσέξουμε όλες τους οι προσεγγίσεις των Κυπριακών μέχρι και τον Παπάγο, δηλαδή μέχρι το 55, είναι ότι θα πρέπει να λυθεί το Κυπριακό μέσα στα πλαίσια της ελληνοβρετανικής φιλίας. Μια πολιτική την οποία ακολούθησε το Βενιζέλος τα Οκτωβριανά του 31. Και κλείω. Η διαφοροποίηση της ελληνικής κυβέρνησης γίνεται με την ανάληψη της Πρωθυπουργίας από τον Καραμαλή. Ο Καραμαλής, ο οποίος ήταν πλέον υποστηριχτής μιας άλλης πολιτικής, μιας άλλης προσέγγισης των Αμερικάνων. Κύριε Κασιμέρη, θέλετε κάτι να προσθέσετε απάνω σε αυτό, να προχωρήσουμε λίγο, κύριε Λεωνίδου? Νομίζω ότι έχουμε εξαντλήσει αρκετά. Μάλιστα. Και έχουμε δώσει πολύ το στίγμα της εποχής. Έχουμε μιλήσει για αυτή την γνωριμία. Ένα σημείωμα ότι... Μια παρατήρηση ότι όταν προγραμματιζόταν στην Αθήνα ο ένοπλος αγώνας από το 51 μέχρι το 54, με τις επισκέψεις του Γρίβα τότε στην Κύπρο, τις δύο μυστικές επισκέψεις, ουδεμία νήξη έγινε πέρι αντικομμουνιστικού αγώνα. Ο αγώνας ήταν καθαρά απελευθερωτικός, αντιαπικιακός. Υπήρχε όμως και επ' αυτού μια διαφωνία με τον Αρχιεπίσκοπο Μακάριο, κύριε Λεωνίδου, από την εποχή εκείνη, για να μείνουμε και λίγο στις σχέσεις των ιδίων. Ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος ήθελε να εστιάσει ο αγώνας στις δολιοφθορές. Ο στρατηγός Γρίβας Γενής ήθελε να γίνει πιο δυναμικό και πιο έτσι...
επίμονο και έντονο το Αντάρκτικο. Δηλαδή σημειώνουμε ήδη μια πρώτη διαφωνία των δύο. Μάλιστα. Ο στρατηγός Γρίβας ήξερε ότι ο αγώνας θα είναι μακροχρόνιος. Από στρατιωτικής πλευράς δεν πίστευε ότι οι Βρετανοί θα εγκατέλειπαν την Κύπρο απλά και μόνο με βόμβες και ορισμένες ανατινάξεις. Πίστευε ότι έπρεπε να φέρει τη Βρετανία σε ένα σημείο που να μην μπορεί να διοικήσει την Κύπρο και ο μόνος τρόπος που θα μπορούσε να διατηρήσει την Κύπρο ως αποικία η Βρετανία θα ήταν με δικτατορικές μεθόδους. Μάλιστα. Λοιπόν, θέλω να πάω και στον δηλαδή, κύριο Κουζουφή. Δηλαδή, κατέστησε την Κύπρο μη διοικήσιμη. Σχετικά, φτάνουμε στο 56 και θέλω να ετοιμάσουμε και ένα βίντεο να δούμε για τον αγώνα που έχουμε ήδη για να το προβάλλουμε αυτή τη στιγμή. Κύριε Κουζουπή, το 56 ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος συλλαμβάνεται και αποστέλλεται σε εξορία. Μπορείτε έτσι να μας δώσετε με δικά σας λόγια αυτό το πλαίσιο, εκείνο, το τι συμβαίνει τότε. Γιατί αναλαμβάνει και ο στρατηγός Γρίβας Διγενής την απόλυτη εξουσία στην δράση του Αντάρκτικου, του αγώνα, του απελευθερωτικού. Κυρία Μιχαηλίδου, αντιλαμβάνεστε ότι κάποιοι οι οποίοι σχεδιάζουν κάτι δεν ξεκινούν ότι αυτός είναι ο στόχος μου. Κρίνουμε εμείς από τις πράξεις τους το τι επιδίωκαν και το τι ήδη μετά έγραψαν. Το 1956 γιατί οι Άγγλοι εξόρισαν τον Μακάριο. Έχουμε την περίοδο που προηγήθηκε τις συνομιλίες Μακαρίου Χάρτινγκ, οι οποίοι σχεδόν έφτασαν κάπου κοντά στο περίγραμμα της δήλωσης που θα γίνεται στο Βρετανικό Κοινοβούλιο όσον αφορά το μέλλον της Κύπρου. Υπήρχαν διάφορες. Εάν κάποιος δει τα βιβλία, το βιβλίο που έγραψε ο Νικός Κραντιγιώτης για τις συνομιλίες Μακαρίου Χάρτινγκ, βλέπει πώς εξελίσσονταν οι συνομιλίες και πώς εγκαλυτέρευε αυτή η φόρμουλα. Κάποιοι σήμερα μιλούσαν ότι ο Μακάριος επίεσε πολύ περισσότερο τα πράγματα. Και ανάμενε ότι με την κάθοδο του Λένοξ Μπόιν του Υπουργού Αποικιών στην Κύπρο, ότι θα μπορούσε να κερδίσει κάτι περισσότερο. Κάποιοι άλλοι μιλούσαν ότι την κρίσιμο βράδυ που θα υπήρχε η συνομιλία, η συνάντηση Μακαρίου με τον Λένοξ Μπόιν, πέσαν αρκετές βόμβες στη Λευκοσία. Με αποτέλεσμα να τορπιλιστεί αυτή η προσπάθεια. Κάποιοι άλλοι εντάσσουν ότι ακριβώς η κήρυξη του Αγγέλ εκτός νόμου της 14 του Δεκέμβρη συνδέεται με τα αποτελέσματα των συνομιλιών. Οι Άγγλοι έστελναν συνέχεια ένα σαφέστατο μήνυμα ότι η αριστερά δεν μπορεί να υπάρξει στην Κύπρο. Ανοίγεται ο δρόμος προς τη δεξιά, ελάτε να τα βρούμε. Εδώ όμως υπάρχει το εξής. Φαίνεται ο Μακάριος ήταν σκληρό καρύδι στις συνομιλίες του. Και φαίνεται ότι ακριβώς οι Άγγλοι, επειδή ήδη ξεκίνησαν και εμβάθυναν την πολιτική του Διέρηκε Βασίλευε που ξεκίνησε από τον Απρίλιο του 1955 με τη διαφοροποίηση των δυνάμεων με τη δημιουργία του επικουρικού σώματος και ήδη έφερναν σε σύγκρουση μεταξύ Ελληνοκυπρίων με Τουρκοκύπριους αστυνομικούς, φαίνεται ότι ήδη διαφοροποιούν τη θέση τους όσον αφορά την Κύπρο. Βεβαίως, κύριε Κουζουπή. Και αυτόν θα έπρεπε. Γι' αυτό θα έπρεπε να πιάσαν μία νυχτή των Μακάριων και των εξώσεων στις Σεϊχέλες. Εν γνώση τους ότι δεν υπήρχε άλλος με τον οποίο θα συνομιλούσαν. Και τι έχουμε, ακριβώς αυτόν τον οποίο αναφέρεται, την παντοδυναμία του Γρίβα στο σκηνικό της Κύπρου και ξεκινούμε από εκεί ουσιαστικά την κατάβαση που μας οδήγησε μέχρι το 58-59. Ο Δόκτωρ Κασιμέρης, αν θέλει έτσι να μας δώσει μια εκτίμηση από αυτά που λέχθηκαν με κέντρο βάρους στην εποχή και όλο αυτό που τέθηκε τώρα και από τον κύριο Κουζουπή, ότι ήταν λίγο ή περισσότερο ορμούμενο από ξένα κέντρα αποφάσεων το σκηνικό. Αποκαθήλωσης και του Αρχιεπισκόπου Μακαρίου και ίσως μία έτσι έντονη παρέμβαση με ένα άλλο τρόπο για να προχωρήσουν τα πράγματα όπως προχώρησαν. Ναι.
Θα ξεκινήσω από ένα σχόλιο που έκανε ο συνάδελφος ο κύριος Λεωνίδου σε ό,τι αφορά τον στόχο, αν κατάλαβα καλά, διορθώστε με παρακαλώ, των Βρετανών να καταστήσουν την Κύπρο μη διοικήσιμη, προκειμένου να μπορέσουν να ικανοποιήσουν τα δικά του σχέδια. Επαναλάβετε. Όχι, λέω, ήταν ο στόχος του Διγενή. Ναι, ο στόχος του Διγενή δεν ήταν να νικήσει στρατιωτικά τους Βρετανούς. Στόχος του ήταν να καταστήσει την Κύπρο μη κυβερνήσιμη από τους Βρετανούς. Ωραία. Η Κύπρος ήταν ήδη μη διοικήσιμη από τους Βρετανούς. Είναι τέτοια η πτώση της Βρετανικής Αυτοκρατορίας. Είναι τόσο τα σημαντικά γεγονότα που αρχίζουν και τρέχουν από την αρχή της δεκαετίας του 50. Έχουμε τον πόλεμο στην Κορέα, έχουμε την επανάσταση στην γειτονική μας Αίγυπτο για την άνοδο στην εξουσία του Νάσερ. Έχουμε λίγα χρόνια αργότερα τον πόλεμο και την κρίση στη διόρυγα του Σουέζ. Αυτά είναι μαθήματα που οι Βρετανοί διδάσκονται από τις πρώην αποικίες τους. Έχουν λάβει το σαφέστατο μήνυμα ότι πλέον δεν είναι σε θέση να διοικήσουν την παραμικρή αποικία και εκεί συγκυριακά ενδεχομένως η Κύπρος βρίσκει μια τεράστια ευκαιρία για να ξεκινήσει τον δικό της απελευθερωτικό αγώνα. Ας μην ξεχνάμε ασφαλώς ότι η Κύπρος ήταν μία από τις μόλις τρεις λευκές αποικίες που διατηρούσε η Βρετανία μαζί με τη Μάλτα και ακόμα και σήμερα το Γιβραλτάρ. Επομένως, μέσα σε ένα διεθνές πλαίσιο το οποίο περιλαμβάνει τις όποιες συνομιλίες γίνονται σε δυτικοευρωπαϊκό επίπεδο για την ίδρυση της τότε Ευρωπαϊκής Οικονομικής Κοινότητος, τις εξελίξεις που λαμβάνουν χώρα στο πρώην Ανατολικό Μπλοκ με την περίπτωση της Ουγγαρίας και της απόπειρας επανάστασης κατά των Σεβιωτικών που ασφαλώς οδηγήθηκε σε αιματοκύλισμα. Και παρόμοια τέτοια περιστατικά ανά τον κόσμο, τα οποία δείχνουν, όπως είπα αφενός, το γεγονός ότι οι πρώην αποικιακές δυνάμεις όπως η Βρετανία και η Γαλλία σαφέστατα και δεν είναι σε θέση να διοικήσουν την όποια αποικία, πόσο μάλλον μια ευρωπαϊκή αποικία. Αφετέρου έχουμε τη δυναμική είσοδο των δύο υπερδυνάμεων της εποχής. Στη συγκεκριμένη περίπτωση της Κύπρου μας αφορά περισσότερο οι Ηνωμένες Πολιτείες, λόγω ασφαλώς της ιδιαίτερης διασύνδεσης που είχαν με την Βρετανία, έρχονται ουσιαστικά να διαδεχτούν τους Βρετανούς, προκειμένου να δοθεί μια αποτελεσματική για το ΝΑΤΟ τουλάχιστον λύση στο Κυπριακό, γιατί οι Αμερικανοί αυτό που τους ενδιαφέρει περισσότερο είναι να αποφευθεί οποιοδήποτε πόλεμος μεταξύ δύο νατοϊκών συμμάχων, της Ελλάδος και της Τουρκίας. Ναι. Επομένως, η στάση των ΗΠΑ ουσιαστικά είναι εκείνη που αναγκάζει τη Βρετανία τόσο να απελευθερώσει κάποια στιγμή τον Μακάριο, ήταν μάλιστα από προτροπή του τότε Προέδρου των ΗΠΑ, τον Άιζενχάουερ, όπως και αργότερα τη σταδιακή αποχώρηση των Βρετανών σε ό,τι αφορά το πολιτικό κομμάτι της επίλυσης και την είσοδο των Αμερικανών στο παιχνίδι αυτό, το διπλωματικό έστω, ακόμα και αν ήταν έμεσα και άτυπα, γιατί όπως είπε και ο συνάδελφος, υπήρχαν και κάποιες βομβιστικές επιθέσεις που είχαμε και που στόχο εντός εισαγωγικών είχαν τις Ηνωμένες Πολιτείες και τον πρέσβη των Ηνωμένων Πολιτείων αργότερα, ήταν ένα μήνυμα που θέλαν να δώσουν τα μέλη της ΕΟΚΑ στον απελευθερωτικό τους αγώνα, ότι δεν θα διστάσουν να λάβουν δράση απέναντι στον οποιονδήποτε εχθρό τεθεί αντιμέτωπος μαζί τους. Επομένως, σίγουρα είναι ένα διόλου ευκαταφρόνητο επιθυμητό στοιχείο για τον κυπριακό αγώνα το ότι προσπαθεί να καταφέρει κάτι απέναντι σε δύο υπερδυνάμεις, την Αγγλία, τη Βρετανία και τις Ηνωμένες Πολιτείες. Δίχως να υπάρχει κάποιο είδος συνωμοσίας πίσω από όλο αυτό. Κύριε Λεωνίδου, θα πάμε να δούμε τα πλάνα από τον αγώνα, τον απελευθερωτικό αγώνα. Μια μικρή παρέμβαση και να προχωρήσουμε να δούμε το βίντεο. Ναι, υπάρχουν σοβαρά θέματα εδώ σε αυτό την περίοδο. Το πρώτο είναι το εξής, ότι συμφωνώ με τον κύριο Κασιμέρη ότι γίνονται στη Βουλή των Κοινοτήτων και μέσα από τα αρχεία τρομερές συζητήσεις κατά πόσον η Κύπρος θα αποτελούσε βάση των Βρετανών μετά από το Σουέζ. Βλέπετε, αναγκάστηκαν οι Βρετανοί να εγκαταλείψουν το Σουέζ και η συζήτηση έγκυται κατά πόσον θα αποτελούσε η Κύπρος την βάση τη στρατιωτική για τη Μέση Ανατολή ή κατά πόσον η Μάλτα
ή το Γιβραλτάρ ή κάποια άλλη βάση θα αποτελούσουν και ήδη η Βρετανία. Το δεύτερο σημείο είναι το εξής. Έχουμε τα πρακτικά όλα της συναντήσεως του Φεβρουαρίου του 1956 του Νέλοξ Πόι, του Χάτι με τον Αρχιεπίσκοπο Μακάρι. Έχουμε επίσης και τα αποδεσμευθέντα έγγραφα. Γρήγορα, κύριε Λεωνίδου, παρακαλώ, μας καλύψουμε καθόλου τις υπόλοιπες φάσεις. Οι Βρετανοί, λοιπόν, ήθελαν την εξορία του Μακαρίου από τον Οκτώβριο του 1955. Αποφασίστηκε ποια θα είναι η γραμμή τους που θα ακολουθούσαν τις 24 Δεκεμβρίου του 1955 σε σύσκεψη στην Πρωθυπουργική Κατοικία. Οι 19 βόμβες που δήθεν έπεσαν ούτε καν αναφέρονται στα αρχεία του Foreign Office, τα αποδεσμευθέντα, ότι επηρέασαν καθόλου την εξορία του Αρχιεπισκόπου. Έτοιμος να δούμε τον απελευθερωτικό αγώνα. Έτοιμοι, πάμε να δούμε το βίντεο και επιστρέφουμε, γιατί έχουμε μέχρι το θάνατό τους, έστω και αν αυτή η εκπομπή είναι προπομπός πολλών άλλων και δεν είναι παρά ένα πέρασμα, αν θέλετε, απάνω στο φάσμα των σχέσεων των δύο ηγετών, θα πρέπει λίγο να καλύψουμε και τις υπόλοιπες χρονολογικές περιόδους που έχουν αξία ιστορική για το σύγχρονο, οτιδήποτε αφορά τον τόπο μας. Πρέπει να πάμε όμως λίγο γρηγορότερα. Την 1η Απριλίου του 1955, οι Έλληνες της Κύπρου με ηγέτη τον Αρχιεπίσκοπο Μακάριο άρχισαν ένοπλο απελευθερωτικό αγώνα με αίτημα την αυτοδιάθεση και την ένωση με την Ελλάδα. Το αντάρτικο κίνημα της ΕΟΚΑ καθοδήγησε ο Γεώργιος Γρίβας με το ψευδώνυμο Διγενής. Με επιθέσεις, ενέδρες και δολιοφθορές, η ΕΟΚΑ προσπάθησε να καταστήσει αβάσταχτο το κόστος της συντήρησης της Βρετανικής παρουσίας στην Κύπρο. Η Βρετανία ουδέποτε αποδέχθηκε να συγκατατεθεί για ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα και γι' αυτό ενθάρρυνε την ανάμειξη της Τουρκίας. Τον Αύγουστο του 1955 συγκάλεσε στο Λονδίνο τριμερή συνάντηση για το μέλλον της Κύπρου με την Ελλάδα και την Τουρκία. Η Τουρκία προέβαλε απαιτήσεις στην Κύπρο αν η Βρετανία αποχωρούσε από το νησί. Ένα μήνα αργότερα, το Σεπτέμβριο, προκάλεσε σοβαρά επεισόδια και την εκδίωξη χιλιάδων Ελλήνων από την Κωνσταντινούπολη. Καθώς η ΕΟΚΑ συνέχιζε τη δράση της, η Βρετανία αποφάσισε να εξορίσει τον Μακάριο στις Σεϊχέλες και να κλείσει στη φυλακή όλη την πολιτική ηγεσία, δεξιάς και αριστεράς. Ο λαός στήριξε μαζικά και με κάθε τρόπο τον ένοπλο αγώνα της ΕΟΚΑ εναντίον της Βρετανίας. Η θέλησή του για ελευθερία φούντωσε από τις θυσίες των ανταρτών. Με μαχητικές διαδηλώσεις σε κάθε γωνιά της Κύπρου, αντιστάθηκε στις συλλήψεις, τους απαρχονισμούς, τους βασανισμούς και την καταπίεση της αποικιοκρατικής δύναμης. Αντίβαρο στη δράση της ΕΟΚΑ ήταν η ίδρυση από Τούρκους εθνικιστές της διχοτομικής οργάνωσης TMT, που στόχο είχε την υπόθαλψη του διχασμού των δύο κοινοτήτων. Αποκορύφωμα, οι πρώτες διακοινοτικές ταραχές το 1958. Η Βρετανική πολιτική διέρηκε βασίλευε και η τουρκική απειλή για διχοτόμηση ανάγκασαν το Μακάριο να αναζητήσει μια λύση στηριγμένη στην ανεξαρτησία. Τρέξουμε λίγο απάνω στο θέμα της ΕΟΚΑ και του απελευθερωτικού αγώνα γενικότερα, γιατί έχουμε πάρα πολλές φάσεις που έπονται. Κύριε Κουζουπή, αν θέλετε να μας δώσετε έτσι επιγραμματικά μια θέση και να προχωρήσουμε να ακούσουμε ένα ντοκουμέντο από τον Ανδρέα Ζήνα, που μιλάει για τον στρατηγό Γεώργιο Γρίβα Διγενή. Κυρία Μιχαηλίδου, τελικά είχε δίκαιο ο Γλαύκος Κληρίδης, όταν το 1975 στην ΠΟΑΤ Αργό εδιερωτήθηκε ο άνθρωπος κατά πόσο ήταν ορθός εκείνος ο αγώνας. Είχε δίκιο. Και είναι γνωστό ποιος ήταν ο Γλαύκος ο Κληρίδης. Εμπήκε θέμα ότι στόχος του Γρίβα ήταν να κάνει μη διοικήσιμη την Κύπρο. Στο τέλος της ημέρας, το 1958, η Κύπρος ήταν μη διοικήσιμη από τους ίδιους τους Κυπρίους και βρίσκεται στο χείλος της διχοτόμησης. Γιατί? Διότι εξελίχθηκε με τέτοιον τρόπο ο αντιαπικιακός αγώνας, ούτως ώστε να έχουμε συγκρούσεις μεταξύ των δύο κοινοτήτων, να έχουμε δολοφονίες. Ποιος φταίει γι' αυτό, κύριε Κουζουπή?
να έχουμε δολοφονίες τουρκοκύπριων προοδευτικών που ήθελα συνεργασία με τους Ελληνοκύπριους από τη TMT, να έχουμε δολοφονίες αριστερών. Ποιος ευθύνεται από... γι' αυτό. Δεν ξέρω ποιος ευθύνεται. Εσείς το είπατε πριν, μόλις πριν να προβληθεί το σχετικό λοιπόν ρεπορτάζ. Βρετανικός δάχτυλος. Είναι ακριβώς το Διέργη Βασίλευε, ναι, οι οποίοι εκμεταλλεύτηκαν αυτόν την ένοπλη δράση όπως αυτή εξελίχθηκε. Διότι η δημιουργία της TMT δεν ήταν, μάλλον της Βολκάν αρχικά, δεν ήταν από τον ουρανό που έπεσε. Μάλιστα. Λοιπόν, από την άλλη, ακριβώς φτάνοντας εδώ, αυτόν τον κομβικό σημείο του 58, όπου οι Άγγλοι στα Ηνωμένα Έθνη στις συζητήσεις για τον Κυπριακό εμφανίζονταν ως ο διαιτητής, ακριβώς ήρθε η υποχρεωτική θέση τότε του Μακαρίου με τη συνέντευξή του στην Μπάρπαρα Κάσο, την βουλευτή του Εργατικού Κόμματος, για το θέμα της ανεξαρτησίας της Κύπρου, μια ιδέα η οποία έπεσε από τον αντιπρόσωπο των Ινδιών στην προηγούμενη συζήτηση. Πριν πάμε στην ανεξαρτησία που έχουμε και πλάνα από τον Μακάριο και τη Ζυρίχη, κύριε Λεωνίδου, θέλετε κάτι να πείτε πρωτού πάμε να ακούσουμε τον Ανδρέα Ζήνα? Βέβαια. Πρώτα απ' όλα... Επιγραμματικά όμως, σας παρακαλώ, πρέπει να τρέξουμε. Ο αγώνας στη ΣΟΚΑ, η απελευθέρωση, ήταν η μόνη διέξοδος που είχαν οι Κύπροι. Mm. Απόδειξη ότι ακόμα και σήμερα οι Βρετανοί κατέχουν 99 τετραγωνικά μίλια βάση στην Κύπρο. Λοιπόν, το 1958 δεν μπορούσε να γίνει διχοτόμηση και έχουμε την έκθεση του κυβερνήτη της Κύπρου, ο οποίος λέει ότι η διχοτόμηση είναι αδύνατη. Όχι, ο κύριος Κουζουπής είπε ότι διχοτομικό, οι δομές μπήκαν για τη διχοτόμηση από τότε. Με το Διέρη και Βασίλευε, το γνωστό Διέρη και Βασίλευε. Ναι, από το σχέδιο Μακμίλαν έμπηκαν οι δομές, όμως δεν μπορούσε να εφαρμοστεί και επίσης οι Βρετανοί ήταν αναγκασμένοι να αποχωρήσουν από την Κύπρο γιατί δεν είχαν άλλη διέξοδο. Μάλιστα. Ήταν τόσες οι πιέσεις που εδέχονταν, και διότι στην Κύπρο εφάρμοζαν τις μεθόδους του Χίτλερ, τις οποίες αυτοί εφέροντο ό,τι εμπολεμούς. Θα παρακαλέσω την Έλλη να περάσουμε άμεσα στο ντοκουμέντο, το ηχητικό ντοκουμέντο με τον Ανδρέα Ζήνα και κατευθείαν στο Μακάριο και στη Ζυρίχη για να προλάβουμε τις υπόλοιπες φάσεις των δύο ηγετών, του Γεώργιου Γρίβα Διγενή και του Αρχιεπισκόπου Μακαρίου του Τρίτου. Δεν ξέρω αν ο Δόκτωρ Κασιμέρης επιγραμματικά θέλει κάτι να προσθέσει στη συζήτηση. Ναι, είναι μια δύσκολη περίοδος για την Κύπρο. Είναι δεδομένο ότι ο Μακάριος δεν διαπραγματεύεται το παραμικρό σε ό,τι αφορά την ανεξαρτησία της Κύπρου. Σίγουρα χέρι της υποστήριξης της τεράστιας πλειοψηφίας του κυπριακού λαού. Σίγουρα επιθυμεί μια πολύ στενή σχέση με την Ελλάδα, αλλά πρωτίστως οφείλει και το γνωρίζει να εξυπηρετήσει τις επιθυμίες του Μέσου Κύπριου και το όραμα γενικότερα για εδώ και κάποιους αιώνες για ανεξαρτησία. Είναι κάτι που η Κύπρος δεν το έχει γευτεί. Η ανεξαρτησία, ακόμα έχω την εντύπωση, δεν πολύ παίζει. Δηλαδή έχουμε ένα αρχιεπίσκοπο Μακάριο, ο οποίος ξεκίνησε έντονα ενωτικός και ξαφνικά με τη Ζυρίχη έχουμε μαρτυρίες που λένε ότι μείναμε άναυδοι. Δεν περιμέναμε να ακούσουμε για ανεξαρτησία. Ήταν μια υποχώρηση. Ναι, υπάρχουν μαρτυρίες. Τώρα, να πάμε να δούμε τα ντοκουμέντα. Ολοκληρώστε τη σκέψη σας. Το ενωτικός, πιστεύω, προέκυψε ευθύς εξ αρχής και με την απέτηση που είχε ο Μακάριος να αναγνωριστεί η Κύπρος ανεξάρτητη από τα Ηνωμένα Έθνη. Τα πρώτα του βήματα ήταν για ανεξαρτησία, όπως και το σχέδιο Μακμίλαν που είπε ο κύριος Λεωνίδου. Αρνήθηκε ο Μακάριος γιατί επιθυμούσε την ανεξαρτησία της Κύπρου και όχι οποιαδήποτε τριμερή ανεξαρτησία μεταξύ πίσω Ελλάδος. Και από το ενωτικό του, την ενωτική του έτσι προδιάθεση και ένταση, οτιδήποτε επιθυμούσε από τότε, ήταν λέτε, ανεξαρτησία την ανεξαρτησία. Συμφωνείτε εσείς, κύριε Λεωνίδου? Ναι ή όχι? Δεν θέλω χρόνο έτσι πολύ για να δούμε τα ντοκουμέντα και θα επιστρέψουμε.
η αλλαγή του αρχικού στόχου αυτοδιάθεση ένωση, αυτοδιάθεση δημοψηφίσματος ένωση και η ανεξαρτησία όπως εξελίχθηκε, η ανεξαρτησία αποτελούσε μία υποχώρηση άνευ ανταλλαγμάτων. Λοιπόν, θα πάμε να δούμε τα ντοκουμέντα. Θα επιστρέψω κοντά σας αμέσως, κύριε Κουζουπή. Δεν μπορούμε να μιλούμε ότι η ανεξαρτησία ήταν υποχώρηση έναντι πού. Αυτή το 58 έχουμε την Κύπρο να εφαρμόζεται μονομερώς μια τριπλή κυριαρχία. Η Τουρκία και η Αγγλία είναι έτοιμες να προχωρήσουν σε αυτήν την συγκυβέρνηση. Το λοιπόν, και ήταν ένας ελιγμός σωστός που έκαμε ο Μακάριος ακριβώς για να αποφύγει τη διχοτόμηση. Η οποία διχοτόμηση, τα πρώτα της σπέρματα, δεν είναι το σχέδιο Μακμίλαν που το έβαλε. Το καταθέσατε. Είναι το σχέδιο, το Σύνταγμα Ράντκλιφ με τη δήλωση στο, στο Αγγλικό Κοινοβούλιο. Μάλιστα. Ότι για θέμα χωριστής αυτοδιάθεσης των δύο κοινοτήτων. Άρα ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος, λέτε, το γνώριζε από καιρό ότι δεν επίκειτο ένωση μετά τον απελευθερωτικό. Δεν ξέρω αν το γνώριζε ή αν δεν αυτό το γνώριζε. Που μας λέτε. Αλλά εν πάση περιπτώσει ο Μακάριος απέθανε ενωτικός ο άνθρωπος. Λοιπόν, ανεξάρτητα αλλά από με την άλλη όμως οι αντικειμενικές συνθήκες το έβλεπαν αντικειμενικά ότι ουσιαστικά το Κυπριακό η Κύπρος καταβαρθρώνεται με το σχέδιο Μακμίλα. Πάμε να δούμε τα λόγια, το ηχητικό ντοκουμέντο του Ανδρέα Ζήνα και αμέσως, δηλαδή πολύ γρήγορα το Μακάριο. Για να επιστρέψουμε με περισσότερα. Θα δούμε και τον Γεώργιο Γρίβα Διγενή. Έχουμε πολύ ωραία ντοκουμέντα. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν το χάρισμα να δημιουργούν και να γράφουν ιστορία. Ο Γρίβας ήταν τέτοιος. Εγνώριζε τεσσαρδές με τις οποίες ήταν πρικισμένος σαν ηγέτης και ηθέλησε μόνος του χωρίς να του το ζητήσει κανείς αυτές τις ηγετικές αρετές που μπορούσε να διεγείρει την αγωνιστική διάθεση του ατόμου να τις χρησιμοποιήσει στην Κύπρο και να κάνει το καθήκον του έναν της ιδιαίτερης του πατρίδας. Δεν ανέφερα προηγούμενα ότι σε κάποιο στάδιο ο Μακάριος είχε να εκλέξει μεταξύ στρατηγού Παντελίδη και στρατηγού Γρίβα, σε ποιον θα ανέθετε την ηγεσία. Ήμουν τυχερός διότι εγνώριζα και τους δύο. Δεν δίστασα όταν με ρώτησε ο Μακάριος να του πω «Καλός ο Παντελίδης, αλλά εκείνος τον οποίον θέλουμε τώρα είναι το Γρίβα». Είχεν την ικανότητα να ακούει μετά προσοχής, να κρίνει και να διατάζει. Ο τρόπος δε με τον οποίο έδινε τις διαταγές του ήταν τέτοιος που όχι μόνον κανένας δεν μπορούσε να τις αμφισβητήσει, αλλά ενέπνεε τον ενθουσιασμό και την πίστη της απολύτου επιτυχίας του. Με την υπογραφήσαν συμφωνίαν εις το Λονδίνο, ετέθησαν τα θεμέλια της ελευθέρας και ανεξαρτήτου δημοκρατίας της Κύπρου και νέα περίοδος ευημερίας και προόδου διανοίγεται δι' ολόκληρων των κυπριακών λαών. Εν τόσο λίγου ο κυπριακός λαός θα κληθεί να διαμορφώσει ελευθέρως το μέλλον του και το μέλλον των τέκνων του και να αναλάβει αποφασιστικώς τα δικαιώματα και τις ευθύνες του εις του ελεύθερων στάδιων της ευγενούς διεθνούς πολιτιστικής αμήλης και συνεργασίας. Το μέλλον διανοίγεται σήμερον ελπιδοφόρων και λαμπρών ενώπιον μας. Ύστερα από μακρούς αιώνας δουλείας, ανατέλθηκε πάλι εις την νήσον μας ο ήλιος της ελευθερίας. Λοιπόν, κύριε Λεωνίδου, αντιλαμβάνομαι ότι θα πρέπει να αποχωρήσει η κάμερα από το Λονδίνο, από κοντά σας, από εκεί που βρίσκεστε. Γι' αυτό σας παρακαλέσω λίγο. Ένα σχόλιο, ο Ανδρέας Αζίνας ήταν έτσι πολύ κοντά και στον στρατηγό και στις ελληνικές κυβερνήσεις, μεσολαβούσε, διοργάνωνε όλο αυτό γύρω από τον οπλισμό, τον απελευθερωτικό αγώνα και πολύ κοντά και στον Αρχιεπίσκοπο Μακάριο εκ των υστέρων. Ασφαλώς τα όσα είπε ο Ανδρέας Ατζίνας είναι η αλήθεια, διότι ο Διγενής είχε
άρτιων οργανωτικών, οργανωτικήν πείραν, είναι κάτι σταδιοδρομίες του, και επίσης είχε το χάρισμα να εμπνέει τους εκείνους που ήταν γύρω του και τους μαχητές του. Σε ό,τι αφορά τις υπόλοιπες φάσεις της ζωής αυτών των δύο και με την υπόσχεση ότι θα επανέλθουμε για να τις καλύψουμε εκτεταμένα, έχω σημειώσει από το βιβλίο σας, κύριε Λεωνίδου, πριν αποχωρήσετε, και θα συνεχίσει βεβαίως η συζήτηση εδώ με τον δόκτωρ Κασιμέρη και τον κύριο Κουζουπή, ότι ο στρατηγός Γεώργιος Γρίβας Διγενής, παρόλη την αντίρρησή του στη Ζηρίχη, στηρίζει τον Αρχιεπίσκοπο Μακάριο. Μάλιστα. Όχι μόνο τον στηρίζει τότε, αλλά άρχισε να τον στηρίζει από το 1956 με την εξορία του, όπου καθιέρωσε το «εις και μόνος εκπρόσωπος» και έτσι δεν άφησε το περιθώριο σε κανέναν άλλον να αντικαταστήσει τον Μακάριο στις συνομιλίες. Λοιπόν, όμως επώνται και άλλες φάσεις σημαντικές και είναι αυτές που θα σας παρακαλέσω τώρα να περάσουμε επιγραμματικά. Δηλαδή, ερχόμαστε στο 60 με 63, όπου τίθεται εναντίον ο Γεώργιος Γρίβας Διγενής στα 13 σημεία που εγείρει ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος. Και παρακαλώ την Έλλη να μας δείξει τον ντοκουμέντο, το έχει. Παρακαλώ. Ναι. Ασφαλώς ο Μακάριος από το 60 με 63 επιδιώκει την αλλαγή, την τροποποίηση του συντάγματος, στην οποία διαφωνεί όχι μόνο ο Καραμαλής και ο Ενωνού, αλλά και ο Τζον Κένετι, ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών. Και τότε ο Γρίβας δίνει αυτήν την συμβουλή, τη δήλωση στις εφημερίδες και διαμηνύει στον Μακάριον ότι, διαβάζω από την εφημερίδα, «χαριστική βολή δια την Κύπρο, το θα αποβεί απόφασης αναθεωρήσεως του συντάγματος». Λοιπόν, μετά ερχόμαστε... Λοιπόν, αυτή λοιπόν ήταν μία από τις διαφωνίες τους. Άλλες διαφωνίες, παρακαλώ, έτσι να τρέξουμε λίγο χρονολογικά και επιγραμματικά. Οι άλλες διαφωνίες τους... έχουμε το 1967 διαφωνεί με την ανάμειξη της Εθνικής Φρουράς σε εσωτερικά θέματα που αφορούν τη σύγκρουση με τους Κυπρίους. Ναι. Επίσης, το 1968 με 71 εκφέρει τις διαφορίες του και τις διατυπώνει όσον αφορά τα τεκτενόμενα στην Κύπρο, δηλαδή ένας πόλεμος εναντίον των ενωτικών, οι πολιτικές δολοφονίες, οι πολιτικές διαμάχες, και το 71 διαφωνεί ως προς την ακολουθουμένη στρατηγική των συνομιλιών μετά των Τούρκων, η οποία χαρακτηρίζεται από συνεχείς υποχωρήσεις, και καλεί τότε τον Μακάριο να εγκαταλείψει την πολιτική αυτή και να ζητήσει δημοψήφισμα δια την Κύπρο, το οποίο ήταν η μόνη δημοκρατική επιλογή που θα είχε, αφού ο κυπριακός λαός ποτέ δεν ρωτήθηκε για το καθεστώς το οποίο του επευλήθη από τους Βρετανούς και τους Τούρκους. Φτάνουμε βεβαίως και στη δημιουργία της ΕΟΚΑΒΙΤΑ, κύριε Λεωνίδου. Και εκεί θα αυτό σας παρακαλέσω... Αυτό είναι ένα τεράστιο θέμα που δεν μπορεί να καλυφθεί. Όχι, δεν θα το καλύψουμε, το αγγίζουμε με την υπόσχεση ότι θα επανέλθουμε. Μάλιστα. Ο αγώνας της ΕΟΚΑΒΙΤΑΣ, υπάρχουν βέβαια οι λόγοι για τους οποίους ο Διγενής κατήλθε στην Κύπρο, και ίσως να αποτελέσει και έκπληξη ότι ήταν
κατόπιν προσκλήσεως του Μακαρίου που επιχείρησε την επάνωδο του στην Κύπρο. Αυτό το λέτε εσείς, δεν έχει επαληθευτεί. Δεν έχει επαληθευτεί αυτό. Αυτό έχουμε, ναι, έχουμε, έχω τα έγγραφα τα οποία μπορεί να σας τα στείλω, να τα παρουσιάσετε σε επόμενη εκπομπή. Λοιπόν, θα σας παρακαλέσω να πάμε να δούμε ένα ντοκουμέντο με τον Γιώργιο Γρίβα Διγενή, γιατί σας είχα προειδοποιήσει, ο χρόνος κυλάει πάρα πολύ γρήγορα. Είναι υπόσχεση, κύριε Λεωνίδου, ότι θα επανέλθουμε για να συζητήσουμε περαιτέρω αυτό το μεγάλο κομμάτι που μόλις έτσι πολύ αχνά τώρα το συμπεριελάβαμε στην εκπομπή μας. Χάσαμε ένα μεγάλο κομμάτι χρόνου στην αρχή και το πλαίσιο εποχής άξιζε τον κόπο. Να ευχαριστήσω τον κύριο Λεωνίδου. Θα παρακολουθήσουμε αυτό το ντοκουμέντο με τον Γιώργιο Γρίβα Διγενή και επανέρχομαι στους δύο καλεσμένους μας εδώ στο στούντιο για να συζητήσουμε τα περαιτέρω. Κύριε Λεωνίδου, καταλήγοντας, θέλετε κάτι να πείτε και αποχαιρετώντας το κοινό και την εκπομπή μας? Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ για την ευκαιρία. Εμείς ευχαριστούμε. Παρόλο ότι δεν θα ολοκληρώσω. Δεν απολογούμαστε, δεν φταίμε εμείς, είναι οι συγκυρίες της κάμερας. Όμως υπάρχει και πιστεύω ότι το 1967 η σκευωρία της Κοφίνου αποτελεί καταλυτικό σταθμό στη σχέση Γεωργίου Γρίβα Διγενή και στο μέλλον της. Θα επανέλθουμε απάνω σε αυτή ειδικά την περίοδο. Πάμε να δούμε τον ντοκουμέντο με τον Γεώργιο Γρίβα Διγενή και ερχόμαστε στο στούντιο. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Λεωνίδου. Οι Τούρκοι πρέπει να κατανοήσουν ότι δεν κινδυνεύουν από μας. Τους στείνουμε χείρα φιλίας, χείρα ειρηνικής συμβιώσεως και περιμένουμε από αυτούς ανταπόκριση. Δύναντε να επανέλθουν εις τα ασαιστίας των και εκείνοι ακόμα που έχουν όπλα μπορούν να έρθουν και να παρουσιαστούν. Τα επιθυμώ να κατανοήσει και ο ελληνικός λαός, κυπριακός λαός, και να πειθαρχήσει. Δυστυχώς όμως δεν βρήκαμε ανταπόκριση από την αντίθετον πλευρά. Ο Τουρκοκύπριος ηγέτης Κουτσούπ δεν εδέχθη την προσφορά μας. Δεν ομιλούμε. Ομίλησε περί φιλίας αφέντη προς δούλων. Ιστορία όμως της Ελλάδος ομιλεί πολύ καθαρά και λέει ότι εν σχέση με τα μειονότητας δεν υπάρχουν αφεντάδες και δούλοι. Αυτή τη στιγμή δεν κάνουμε πόλεμο εξοντώσεως εναντίον των Τούρκων. Κάνουμε πόλεμο ακριβώς για να επιτύχουμε την ειρηνική συμβίωση την οποία ο δόκτωρ Κουτσούκ δεν δέχεται. Θα συνεχίσουμε, κύριε Νίκο Κουζουπή, αν θέλετε οτιδήποτε να θέσετε προς το τέλος πια αυτής της πρώτης εκπομπής, το αφιέρωμα Αρχιεπισκόπου Μακαρίου του Τρίτου και Στρατηγού Γεωργίου Γρίβα Διγενή. Κυρία Μιχαλίδου, επειδή έχουν μπει πολλά ζητήματα, αλλά εγώ θα ήθελα να περιοριστούμε στην πρώτη φάση που αρχίσαμε να αγγίζουμε όσον αφορά τη γνωριμία μέχρι και τη Ζερίχη. Που εμπαθύναμε και λίγο περισσότερο. Ναι. Το, λοιπόν, εδώ βλέπουμε την πολιτική της Αγγλικής Αποικιακής Κυβέρνησης, η οποία διαφοροποιείται. Από το ουδέποτε του Χόπκινσον, το 1953-1954, ότι η Κύπρος ουδέποτε, είναι η περίοδος όπου το αποικιακό δόγμα λέει ότι οι μικρές αποικίες θα παραμείνουν εσαΐ στην κυριαρχία της Μεγάλης Βρετανίας για να ασκεί τη γεωπολιτική πολιτική της έναντι τον οποιοδήποτε άλλο. Ήδη όμως το 1956-1957 αυτή η θέση διαφοροποιείται.
Αυτή η θέση πλέον μιλά ότι είναι η Μεγάλη Βρετανία θα πρέπει να διατηρήσει στρατιωτικές βάσεις σε στρατηγικά σημεία, ούτως ώστε να αγκαλιάζει ολόκληρο τον πλανήτη. Γι' αυτό να προσέξουμε, Γιβραλτάρ, Μάλτα, Κύπρος, Άντεν, πηγαίνουμε στην Ινδία, ένα-δύο μικρές απικίες, Χονγκ Κονγκ, Φόκλαντ, είναι ουσιαστικά βραχονισίδες όπου υπάρχουν αγγλικές στρατιωτικές βάσεις. Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο βλέπουμε ότι ξεκινά μια διαδικασία αποχώρησης ουσιαστικά των Άγγλων από τις κάποιες αποικίες, μεταξύ των οποίων και η Κύπρος. Το σχέδιο Μακμίναν αυτό ουσιαστικά προνοούσε. Συγκυριαρχία μεν, αλλά στο ένα μέρος η Ελλάδα, στο άλλο μέρος η Τουρκία και οι Άγγλοι στο μέσο ως διαιτητές για να μην γίνει μακελιόν στον τόπο. Λοιπόν, και βλέπουμε ότι στη συμφωνία Ζυρίχης επίσημα οι Άγγλοι δεν συμμετέχουν, είναι μεταξύ του Αβέροφ και του Ζορλού που γίνονται οι συνομιλίες, και ενώ στη διάσκεψη του Λονδίνου αυτόν το οποίο προσπαθούν οι Άγγλοι να κρατήσουν είναι το στάτους των Αγγλικών βάσεων. Αυτό είναι που τους ενδιαφέρει. Αυτό τους ενδιαφέρει πλέον. Να πάω λίγο και στον Δόκτωρα Κασιμέρη. Εν τω μεταξύ αφήσαμε ένα μεγάλο κενό απάνω στις σχέσεις τους από τον απελευθερωτικό, δηλαδή από την Ζυρίχη και έπειτα. Αλλά θα επανέλθουμε γιατί δεν μας παίρνει ο χρόνος. Αντιλαμβάνεστε εδώ, έχουμε πλέον ο Μακάριος κάνει μια στροφή το 58 αυτό με τις δολοφονίες των αριστερών. Ο Μακάριος κάνει μια στροφή. Είναι αυτός ο οποίος καλεί ότι πρέπει να σταματήσουν αυτές οι πολιτικές δολοφονίες. Πώς αποκωδικοποιείται. Αποκωδικοποιείται από την άποψη ότι ο Μακάριος πλέον νοιάζεται για το μέλλον αυτού του τόπου. Περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Ότι αυτός ο τόπος θα πρέπει για να συμβιώσει, θα πρέπει να υπάρξει μια κοινή συνένεση. Μια συνένεση η οποία μετά τη Ζυρίχη, μετά την ανεξαρτησία. Βέβαια, αυτές οι δολοφονίες δεν ήταν κάτι το οποίο ήταν καταστρατηγημένο μέσα στα πλαίσια ενός κινήματος. Έτσι. Όχι, αλλά ο Γρίβας στα απομνημονεύματα του είναι σαφέστατος. Ότι η αριστερά δεν μπορεί να υπάρξει πόλος, πολιτικός πόλος μετά την απελευθέρωση. Να ακούσουμε και τον Δόκτωρα Κασιμέρη. Ναι, εγώ θα ήθελα να πω ότι χαρισματικός ηγέτης ο Γιώργος Γρίβας σίγουρα ήταν, δεν υπάρχει παραμικρή αμφιβολία. Εξίσου όμως χαρισματικός ηγέτης ήταν ασφαλώς και αρχιεπίσκοπος Μακάριος. Παραδοσιακά υπάρχουν τρία κέντρα εξουσίας. Είναι η κυβέρνηση, οι ενόπλες δυνάμεις και η θρησκεία. Εν τη απουσία των πρώτων δύο προφανώς γιατί η Κύπρος τελεί υπό την κυδαιμονία των Βρετανών, αρκείται αναγκαστικά στον αρτοτοπόλεμο της ΕΟΚΑ, είμαστε τυχεροί, θα έλεγα, που στο τιμόνι της Εκκλησίας της Κύπρου είναι ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος. Θρησκευτικός ηγέτης, όχι πολιτικός, που ασκεί πολιτική. Και αν κατάφερε η Κύπρος να φτάσει μέχρι την ανεξαρτησία και τις συμφωνίες της Ζυρίχης, οφείλει πολλά στον Εθνάρχη σίγουρα Αρχιεπίσκοπο Μακάριο και την προσωπικότητα που ήταν ο ίδιος. Ήταν προσωπικότητα ο Γρίβας, σίγουρα όμως πρέπει να πούμε και οφείλουμε να πούμε ακριβώς τα ίδια τον Αρχιεπίσκοπο Μακάριο. Το τι ακολουθεί αργότερα με τα 13 σημεία του Συντάγματος, την επεμβατική πολιτική των ΗΠΑ, την πρόταση του Λίντον Τζόνσον για αποστολή στρατιωτικού σώματος του ΝΑΤΟ, τον Μακάριο για άλλη μια φορά να αρνείται ασφαλώς να υποκύψει, να καταφεύγει στη στήριξη της Σοβιετικής Ένωσης και κατόπιν πρωτοβουλίας Σοβιετικής Ένωσης να συστήνεται η ειρηνευτική δύναμη που ακόμα και σήμερα βρίσκεται στην Κύπρο, αυτό λέει πολλά για τον, επαναλαμβάνω, θρησκευτικό ηγέτη που ήταν μέτρο της πολιτικής τουλάχιστον για την εποχή του. Δεν είχαμε ούτε τους επικοινωνιολόγους που έχουμε σήμερα, ούτε τις διαδικτυακές πλατφόρμες για να μεταδώσει κάποιος τα μηνύματά του και να κάνει υποτυχημένη καμπάνια. Μακάριος το κατάφερε αυτό και το κατάφερε σχεδόν μόνος. Σας ευχαριστώ και τους δύο. Ευχαριστώ και τον κύριο Λεωνίδο από το Λονδίνο. Σίγουρα δεν καταφέραμε μέσα από τον χρόνο να αγγίξουμε όλες τις πτυχές και είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα και πολύ βαθύ θέμα που αφορά δύο προσωπικότητες που μέχρι σήμερα ακόμα για αυτές μιλούμε και αυτές έχουν χαράξει την ιστορία αυτού του τόπου. Θα επανέλθουμε δίχως άλλο. Ευχαριστούμε και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Έχουμε πάρα πολλά να πούμε μέσα από το φάκελο Κύπρου. Καλό βράδυ, καλή συνέχεια.